Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος και καλώς ήρθατε στο κανάλι των Gearheads. Μετά από καιρό ήρθε η ώρα να κάνουμε unboxing και στο πρώτο μας tablet. Βέβαια, όπως βλέπετε εδώ μπροστά μου δεν έχω ένα κουτί, αλλά έχω τρία κουτιά. Και ο λόγος είναι γιατί το προϊόν το οποίο θα παρουσιάσουμε είναι το νέο MatePad Pro της Huawei, το οποίο η εταιρεία το διαθέτει στην αγορά ως πακέτο μαζί με το πενάκι, το πληκτρολόγιο και φυσικά το ίδιο το tablet. Οπότε λοιπόν θα κάνουμε ένα τριπλό unboxing αυτή τη φορά και θα ξεκινήσω φυσικά έτσι όπως είναι τα πράγματα από πάνω προς τα κάτω με το πενάκι. M-Pencil λοιπόν είναι το πενάκι της Huawei, το οποίο χρησιμοποιείται για να συνοδεύσει και να εμπλουτίσει τις δυνατότητες του tablet. Εδώ κλασικά από ό,τι βλέπω έχουμε κάτι εγχειρίδια, δεν έχουμε κάτι σημαντικό, και ακριβώς από κάτω το ίδιο το πενάκι, το οποίο έτσι είναι σε αυτό το μεταλλικό το χρώμα, είναι πολύ ελαφρύ, έχει έτσι ένα εξαγωνικό σώμα, θυμίζει έτσι παραδοσιακό μολύβι, και θα δούμε στην πράξη, θα δούμε στην πράξη πως αποδίδει. Οπότε λοιπόν εδώ το κουτάκι του M-Pencil δεν έχει κάτι άλλο το ιδιαίτερο. Το κλείνω, θα το αφήσω στην άκρη για να μην μας πιάνει και χώρο. Τα κινέζικα μου εδώ δεν είναι καλά. Και πάμε λοιπόν παρακάτω στο επόμενο προϊόν, που είναι το Smart Magnetic Keyboard. Ουσιαστικά έχουμε μια θήκη η οποία ενσωματώνει και πληκτρολόγιο και μας δίνει λοιπόν τη δυνατότητα να προστατεύσουμε το tablet, αλλά και να έχουμε και δυνατότητα να το μετατρέψουμε σε ένα τύπου λαπτοπάκι. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε και το κουτάκι εδώ να δούμε τι έχει. Προφανώς εδώ το πρώτο πράγμα είναι το ίδιο το keyboard. Άνοιξε εδώ η ζελατίνα, το αφήνω λίγο στην άκρη να δω αν έχει κάτι από κάτω. Και εδώ από ό,τι βλέπω πάλι μόνο κάτι εγχειρίδια, οπότε δεν θα μας απασχολήσουν περαιτέρω. Να βγάλουμε λοιπόν εδώ και την ζελατίνα. Ωραία υφή, σκληρό εδώ η επιφάνεια, εμένα μου θυμίζει τετράδιο, να πω την αλήθεια. Και αυτό το χρωματάκι το γκρι σίγουρα θα είναι έτσι, ανθρακί μάλλον, θα είναι σίγουρα ανθεκτικό στα λερώματα. Εδώ υπάρχει και η οπή για την κάμερα από ό,τι βλέπω, και ανοίγοντάς το έχουμε εδώ το πληκτρολόγιο, αρκετά καλό μέγεθος και καλή διαδρομή στα πλήκτρα, και εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο αυλάκια για να μπορέσουμε να στηρίξουμε το tablet σε δύο διαφορετικές γωνίες. Πολύ όμορφα λοιπόν, θα τα δούμε αυτά στην πράξη. Αφήνω και το κάλυμα εδώ, το keyboard στην άκρη, να δούμε και το ίδιο το ταμπλετάκι. Πολύ όμορφα. MatePad Pro λοιπόν είναι η πρώτη φορά που η Huawei επιχειρεί να μπει στην κατηγορία των premium tablets. Όπως μας λέει το κουτί, βλέπουμε ότι το tablet έχει οθόνη με διαγώνιο 10,8 inches, είναι εφοδιασμένο με τον Kirin 990. Εδώ στη γωνία μας λέει για App Gallery, δεν έχουμε λοιπόν στο tablet Google Mobile Services, έχουμε πάλι το App Gallery της Huawei, ενώ το σύστημα ήχου το έχει επιμεληθεί η Harman Kardon. Πάμε λοιπόν να δούμε και τι έχει το κουτάκι από κάτω. Θα αφήσω εδώ τώρα το καπάκι εκτός κάδρου. Το tablet θα το αφήσω προσωρινά στην άκρη να δούμε τι έχουμε από κάτω. Το αυτοκόλλητο με τα serial number. Εδώ λοιπόν προφανώς είναι ο φορτιστής. Ομολογώ ότι περίμενα κάτι μεγαλύτερο, είναι γρήγορος φορτιστής των 18W. Αλλά με δεδομένο ότι στα ακριβά της κινητά η Huawei δίνει μεγαλύτερους φορτιστές, η αλήθεια είναι ότι θα περίμενα κάτι πιο μεγάλο μέσα εδώ στη συσκευασία του tablet. Και στο δεύτερο εδώ κουτάκι
Έχουμε τα εγχειρίδια, έναν αντάπτορα για τα ακουστικά από USB-C σε mini jack και προφανώς το καλώδιο της φόρτισης. Δεν θέλει να βγει τώρα, δεν πειράζει, προφανώς ένα γνωστό καλώδιο USB Type-C. Μην χάσουμε τώρα άλλο χρόνο για αυτό. Πολύ όμορφα λοιπόν. Πάμε να δούμε και το ίδιο το tablet, να βγάλω εδώ τη ζελατίνα, πολύ όμορφα. Λεπτά πλαίσια βλέπω εδώ γύρω από την οθόνη των 10,8 ιντσών, ωραίες απαλές καμπύλες, στιβαρό μεταλλικό πλαίσιο, καμερούλα πίσω και από ό,τι βλέπω εδώ έχουμε και μία κάμερα στην πρόσωψη. Εδώ οι γρίλιες για τα ηχεία, η θύρα USB Type-C, υποδοχή για την κάρτα SIM καθότι το tablet εδώ υποστηρίζει data και παίρνει και κάρτα μνήμης, και εδώ το power button και από αυτήν τη μεριά το rocker για τη ρύθμιση της έντασης του ήχου. Πάμε λοιπόν να ενεργοποιήσουμε και το tablet. Βασικά εδώ θα κάνω ένα break αν είναι, να ολοκληρώσω τον οδηγό εγκατάστασης και θα επανέλθουμε σε λιγάκι όταν θα είναι όλα έτοιμα σεταρισμένα. Λοιπόν, επιστρέψαμε, έχω ολοκληρώσει τον οδηγό εγκατάσταση, έχω περάσει και το Huawei ID μου. Βλέπετε εδώ πόσο ωραία δείχνει η οθόνη των 10,8 ιντσών, η οποία έχει ανάλυση 2560x1600 pixels. Στο υπόλοιπο hardware να αναφέρω εντάχει, είπαμε ότι έχει Kirin 990. Η έκδοση που έρχεται στη χώρα μας αυτή τη στιγμή είναι με 6 GB μνήμης RAM και 128 GB αποθηκευτικού χώρου. Υπάρχει υποστήριξη για δίκτυα 4G και δυνατότητα επέκτασης της εσωτερικής μνήμης με κάρτα μνήμης. Πάμε λίγο να δείξουμε πώς ενώνονται και τα αξεσουάρ. Και τις κάμερες, μην τις ξεχάσω. Έχουμε μια κάμερα των 8 MP μπροστά και μια κάμερα των 13 MP πίσω στην πρόσωψη. Να ξεκινήσουμε λοιπόν λίγο με το M Pencil. Η όλη διαδικασία του pairing είναι πολύ απλή, αρκεί να βάλετε εδώ το M Pencil στην άκρη εδώ του tablet, να κουμπώσει μαγνητικά και βλέπετε ότι αυτομάτως, αν δεν έχει ξανασυνδεθεί, θα σας ζητήσει να κάνετε την σύνδεση, η οποία ολοκληρώθηκε πάρα πολύ σύντομα. Εδώ μάλιστα εμφανίζεται και η στάθμη της μπαταρίας. Το πενάκι, όπως είπα, είναι ενεργό και με μία φόρτιση περίπου κρατάει, σύμφωνα με τη Huawei, 10 με 12 ώρες. Πάμε να ανοίξουμε και το Notepad να δούμε πώς γράφει. Πολύ γρήγορη η απόκριση. Να βάλω και ένα λίγο πιο χοντρό να δείτε εδώ πως, και εδώ αντίστοιχα μπορούμε να σβήσουμε τα πάντα. Πολύ γρήγορη η απόκριση. Θα δούμε φυσικά στο αναλυτικό review το τι δυνατότητες μας προσφέρει ακριβώς το M Pencil. Αντίστοιχη είναι η διαδικασία σύνδεσης και με το Smart Magnetic Keyboard. Εδώ λοιπόν έρχομαι και βάζω μαγνητικά το tablet, το οποίο μετά, αφότου το ακουμπήσω εδώ, βλέπετε ανάβει το φως και ξεκινάει η διαδικασία του pairing. Connect λοιπόν και εδώ. Έτοιμο λοιπόν και το MatePad Keyboard, και αντίστοιχα λοιπόν εδώ, αν ανοίξω το Notepad, θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε να γράφουμε με το ίδιο το πληκτρολόγιο. Κάτι που είναι επίσης σημαντικό να δείξω όταν έχετε το πληκτρολόγιο και έχετε και σύγχρονη συσκευή Huawei, είναι ότι και εδώ υποστηρίζεται η λειτουργία Huawei Share, και αν πλησιάσετε το κινητό σας εδώ στο πλήθρο, το Shift που έχει και το σχετικό, τη σχετική ένδειξη, πολύ γρήγορα αυτά θα συνδεθούν. Later, got it, ok, agree.
Και πλέον έχουμε δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση στο περιβάλλον του κινητού μέσα από το MatePad Pro. Πολύ όμορφα όλα αυτά και νομίζω ότι δίνουν πάρα πολλές δυνατότητες και μεγάλη ευελιξία στο tablet της Huawei. Ξαναλέω, θα δούμε αναλυτικά στο review πώς δουλεύουν όλα αυτά και τι ακριβώς μας προσφέρουν. Υπενθυμίζω ότι το όλο πακέτο ακόμα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε φάση προπαραγγελίας. Οι προπαραγγελίες κλείνουν την Κυριακή στις 14 Έκτου και όσοι προπαραγγείλετε το πακέτο το οποίο έχει μια αξία 849 ευρώ θα πάρετε και δώρο ένα Nova 5T. Αυτά λοιπόν από μένα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για ό,τι ανεβάζουμε. Μέχρι την επόμενη παρουσίαση, να είστε όλες και όλοι καλά.